Έχετε ποτέ σκεφτεί γιατί οι συμμαθητές σας και οι συνομιλίκες σας σε άλλες χώρες έχουν δημιουργήσει τόσες πολλές εταιρείες? Και δεν μιλώ απλώς για την Microsoft, για το Twitter, για το Facebook, για το LinkedIn, για την Alibaba, αλλά χιλιάδες άλλες μικρότερες εταιρείες που έχουν δημιουργηθεί από άτομα σαν εσάς, στην ηλικία τη δική σας, στην Αμερική, στην Κίνα, στο Ισραήλ, στη Δυτική Ευρώπη, στην Ρωσία με όλα τα προβλήματά της. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν δημιουργήσει εταιρείες, έχουν μεγαλουργήσει και έχουν δημιουργήσει μια δυναμική στην οικονομία τους που τη χρειαζόμαστε και εμείς. Σας χρειαζόμαστε να κάνετε το ίδιο. Και μπορείτε να το κάνετε και μπορείτε γιατί έχετε αρκετά πλεονεκτήματα απέναντι σε άλλες ηλικιακές ομάδες. Έχετε 4 πλεονεκτήματα. Ποια είναι αυτά? Το πρώτο πλεονέκτημα που έχετε είναι ότι εσείς μπορείτε να πάρετε κινδύνους πολύ περισσότερο από κάποιον πολύ μεγαλύτερο σας, από κάποιον 45 με 3 παιδιά. Εσείς τολμάτε. Το δεύτερο πλεονέκτημα που έχετε είναι ότι εσείς έχετε έναν όραμα για το πού θα πάει αυτή η κοινωνία σε 10-20 χρόνια και τι χρειάζεται αυτή η κοινωνία σε 10-20 χρόνια. Οπότε μπορείτε πολύ καλύτερα να προσαρμόσετε κάποιον προϊόν υπηρεσία για το μέλλον. Πολύ περισσότερο από τους μεγαλύτερους σας. Το τρίτο πλεονέκτημα που έχετε είναι η τεχνολογία. Εσείς έχετε την τεχνολογία, εσείς τη δημιουργήσατε, εσείς τη χρησιμοποιείτε. Είστε ικανοί να την πιάσετε και να την πλάσετε όπως θέλετε. Πολύ περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο. Και τέλος, φυσικά, δεν σας ελκύει πλέον η προοπτική τα επόμενα 40 χρόνια να είστε υπάλληλοι κάπου χωρίς την ικανότητα να παίρνετε αποφάσεις και απλώς να περιμένετε να βγείτε από σύνταξη για να κυνηγάτε τα μελλοντικά συγκονάκια. Δεν είναι αυτό κάτι που σας ελκύει αυτή τη στιγμή. Οπότε θα έλεγα εγώ, ανοίξτε τα φτερά σας. Αρπάξτε τις ιδέες που έχετε και προχωρήστε όσο μπορείτε με τη δημιουργία της δικής σας εταιρείας, της δικής σας ζωής. Πάρτε τη ζωή σας και τρέξτε μαζί της. Γιατί δεν τολμάτε?